何？ Μου ναι. Mir geht die Munition aus. Konzentration. The fuck. El παταπούφ σε κάνα. Παταπούφτης. Οπ, Εγώ... δολοφονία. Σίγουρα είναι πολύ καλύτερο από το φαγητό που φάω εγώ σήμερα. Είναι εδώ, Αντρέα. Να τώρα. Τον βλέπεις? Yes. Θα το κάνω! Θα το Κάντο. κάνω! Θα το κάνω! Το κάνω. Τι μαλάκας. Πάει ο κάμπερς. Τι μαλάκαρι που είναι αυτός. Οπ, Πολλές. μου ζήτησε rematch. Περιμένει εγώ να κάνω την κίνηση. Αυτός είναι τραυματισμένος. Αχα. Επίσης αυτός τώρα, άμα είναι λίγο έμπειρος παίκτης, ξέρει ακριβώς πού σκατά είμαι. Μμμ. Και ένα άλλο πράγμα που προδίδει πολύ στο παιχνίδι είναι οι πυροβολισμοί. Konzentration. Αλλά υπάρχουν κάποιες πίστες όπως αυτή Μμμ. που πυροβολάνε ούτως ή άλλως. Εδώ είναι shooting range. Τι! Μπρε. Κανονικά υπάρχει και ένα τάγκ εδώ. Μπρα, πού είναι το τάγκ? Μπρο, είσαι καλά? Μπρο! Bro.